Καλησπέρα και καλώς ήρθατε πάλι πίσω στο κανάλι μου Giovanni Ioannou και σήμερα εδώ μαζί για ένα βίντεο φωτογραφίας και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, όλοι ξέρουμε ότι η φωτογραφία δεν είναι και τόσο δύσκολη. Στην πραγματικότητα, αν ακολουθείς τις σοφές πάνω απ' όλα συμβουλές που κυκλοφορούν εκεί έξω, μπορείς να γίνεις εύκολα επαγγελματίας μέσα σε λίγες μέρες. Πάρε για παράδειγμα αυτές τις υπερσύγχρονες συμβουλές που όλοι οι ειδικοί θα σου δώσουν. Είσαι έτοιμος να ακούσεις πόσο εύκολα μπορείς να καταστρέψεις τις φωτογραφίες σου και να γεμίσεις τον κόσμο με φωτογραφίες που δεν αξίζουν πραγματικά ούτε την αποθήκευση στον υπολογιστή σου. Μην ανησυχείς όμως, γιατί είμαι εδώ για να σε σώσω από όλες αυτές τις χρυσές συμβουλές που σίγουρα θα κάνουν την καριέρα σου να εκτοξευθεί ή να βυθιστεί ανάλογα με το πόσο καλό είναι το λάδι που βάζεις στον εξοπλισμό σου. Πρώτη συμβουλή που έχω ακούσει να δίνουν είναι το αγόρασε την πιο ακριβή κάμερα για να είσαι ο καλύτερος. Είναι αυτονόητο, σωστά. Αν η κάμερά σου κοστίζει όσο το ετήσιο ενοίκιό σου, σίγουρα θα γίνεις ο επόμενος επαγγελματίας φωτογράφος. Όλοι ξέρουμε πως η ποιότητα της φωτογραφίας εξαρτάται από το μέγεθος του αριθμού στη συσκευασία του εξοπλισμού και όχι από τις ικανότητες του φωτογράφου. Αν η κάμερά σου δεν έχει τουλάχιστον 30.000 MP, είσαι πραγματικά χαμένος. Και φυσικά, αν δεν το έχεις κάνει ακόμα, πάρε και τους πιο ακριβούς φακούς. Δεν χρειάζεται να ξέρεις τι κάνουν, αρκεί να φαίνονται εντυπωσιακοί στην τσάντα σου. Αντί να μάθεις να χειρίζεσαι τη φωτογραφία, απλά πέτα μια περιουσία και περίμενε τα like να κατακλείσουν την οθόνη σου. Η αλήθεια τώρα είναι ότι η κάμερα είναι ένα εργαλείο και όχι το παν. Η τέχνη είναι στο μάτι του φωτογράφου και στο πόσο καταλαβαίνει τη σύνθεση, το φως και τη στιγμή. Μπορείς να βγάλεις εξαιρετικές πραγματικά φωτογραφίες ακόμα και με μια κάμερα που δεν έχει την πιο ακριβή τεχνολογία. Πολλοί θα σου πούν δούλεψε δωρεάν για να κτίσεις την εμπειρία. Ναι, γιατί όλοι γνωρίζουν ότι το ενίκιο του εξοπλισμού, τα ταξίδια, το editing και ο χρόνος που χρειάζεται για να βγάλεις καλές φωτογραφίες, όλα αυτά είναι απλά φθηνές πολυτέλειες. Πραγματικά δεν έχεις ανάγκη από χρήματα. Καλύτερα να δουλεύεις για τη δόξα. Και μην ξεχνάς το καλύτερο μέρος. Οι πελάτες που περιμένουν να δουλέψεις για την εμπειρία. Ξέρεις, επειδή οι φωτογραφικές σου υπηρεσίες είναι τόσο ανεκτήμητες που δεν χρειάζεται πληρωμή. Η αλήθεια λοιπόν είναι ότι η δουλειά σου έχει αξία, ακόμα και αν είσαι αρχάριος. Αν δουλεύεις δωρεάν, δείχνεις ότι δεν εκτιμάς τη δουλειά σου και ταυτόχρονα δεν σε βλέπουν ως επαγγελματία. Η εμπειρία τώρα έρχεται μέσα από την πρακτική και την προσωπική δουλειά, όχι μόνο από το να κάνεις καλές πράξεις για άλλους. Τώρα όλοι θα σου πούν φτιάξε το δικό σου στυλ, αλλά να το βασίζεις σε άλλους μεγάλους φωτογράφους. Τι πιο πρωτότυπο λοιπόν από το να ακολουθήσεις τα χνάρια κάποιου άλλου. Πήγαινε να αγοράσεις τον ίδιο φακό που χρησιμοποιεί ο χ και ο ψ φωτογράφος. Φωτογραφία είναι σίγουρα το να μιμείσαι και να γίνεσαι η απομίμηση, έτσι. Στην τελική το καλύτερο δικό σου στυλ είναι ένα copy-paste από τους καλύτερους. Εντάξει, αν δεν το έχεις καταλάβει, η δημιουργικότητα δεν είναι να γίνεσαι φθηνή απομίμηση. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει να πειραματιστείς και να βρεις το προσωπικό σου στυλ, αντί να αντιγράφεις άλλους. Ανακαλύπτεις τι σε εκφράζει και τι κάνει τις φωτογραφίες σου μοναδικές. Αυτό είναι το πιο ισχυρό πλεονέκτημά σου. Άλλη μια συμβουλή, πρέπει να μάθεις τα πάντα πριν αρχίσεις να φωτογραφίζεις. Βασικά, καλύτερα να γίνεις ειδικός στη φωτογραφία πριν τραβήξεις ακόμη και την πρώτη σου φωτογραφία. Γιατί να αρχίσεις να τραβάς, αν δεν γνωρίζεις την τεχνολογία του φακού σου, την ιστορία της φωτογραφίας, τη χημεία του φωτός και τη φυσική των πίξελ. Αν δεν μπορείς να μιλήσεις για 100 διαφορετικά χαρακτηριστικά του εξοπλισμού σου, δεν αξίζει να φωτογραφίζεις. Αλλά η αλήθεια είναι άλλη. Η μάθηση δεν έχει τελειωμό, αλλά δεν χρειάζεται να τα γνωρίζεις όλα πριν αρχίσεις. Ξεκίνα, πειραματίσου και μάθε στην πορεία. Η εμπειρία και οι πράξεις είναι οι καλύτεροι δάσκαλοι. Άλλη μια συμβουλή που ακούω είναι το Photoshop φτιάχνει τα πάντα. Φυσικά και η εικόνα που βγάζεις μπορεί να είναι θολή, υποφωτισμένη και εκτός εστίασης. Αλλά με το Photoshop πραγματικά θα τα κάνεις όλα τέλεια. Η φωτογραφία άλλωστε είναι πιο πολύ για editing παρά για δημιουργία, έτσι. Όχι. Η αλήθεια είναι ότι το Photoshop είναι ένα εργαλείο επεξεργασίας, αλλά δεν σου δίνει λύση για όλα τα προβλήματα. Αν η φωτογραφία σου δεν έχει καλή σύνδεση, φωτισμό και ευκρίνεια εξ αρχής, δεν μπορεί να διορθωθεί μόνο με editing. Άλλη μια συμβουλή που θα σου δώσουν είναι το καλύτερο φως είναι πάντα το μεσημεριανό. Και φυσικά, τι πιο ιδανικό από το μεσημεριανό φως, εκεί που ο ήλιος καίει και δημιουργεί σκιές, σαν να σε ανακρίνει αστυνομικός σε ταινία. Γιατί να ασχοληθείς με τις μαλακές αποχρώσεις της Ανατολής ή του ηλιοβασιλέματος. Το δυνατό σκληρό φως στις 12 το μεσημέρι είναι σίγουρα αυτό που κάνει τα πάντα πιο καταστροφικά. Ειδικά αν θέλεις πρόσωπα γεμάτα ανεπιθύμητες σκιές και υπερφωτισμένα τοπία.
φωτογραφία. Η αλήθεια είναι ότι το φως είναι ο καλύτερος φίλος του φωτογράφου, αλλά μόνο όταν το διαχειρίζεσαι σωστά. Οι καλύτερες ώρες για φωτογραφίες είναι η χρυσή ώρα, λίγο μετά την Ανατολή και λίγο πριν τη Δύση. Και οι μπλε ώρες, ακριβώς πριν την Ανατολή και πριν τη Δύση, όταν το φως είναι πιο μαλακό και πιο ζεστό. Όσο περισσότερα φίλτρα, τόσο καλύτερες οι φωτογραφίες, λένε. Σίγουρα, όλοι ξέρουμε πως η τέχνη είναι μια συλλογή φίλτρων. Βάλε ένα φίλτρο που να κάνει την φωτογραφία σου να μοιάζει με vintage, ένα ακόμη φίλτρο να την κάνει υπερκορεσμένη σαν να έχεις ρίξει μπογιές πάνω της, και φυσικά μην ξεχάσουμε το HDR φίλτρο που θα τα κάνει όλα να μοιάζουν σαν βιντεοπαιχνίδι. Άλλωστε, ποιος χρειάζεται σωστή σύνθεση ή καλό φως όταν μπορείς να το διορθώσεις με τα φίλτρα? Η αλήθεια τώρα είναι ότι τα φίλτρα είναι εργαλεία και όχι λύση. Χρησιμοποίησέ τα με μέτρο και μόνο όταν εξυπηρετούν τη δημιουργικότητά σου. Πολλές φορές μια καθαρή φυσική φωτογραφία είναι πιο εντυπωσιακή από μία που πνίγεται στα εφέ. Άλλη μια συμβουλή που ακούω συχνά είναι η ποσότητα των φωτογραφιών είναι πιο σημαντική από την ποιότητα. Αν λοιπόν σου λένε τραβήξεις 1000 φωτογραφίες, σίγουρα κάπου ανάμεσα θα υπάρχει και μία καλή. Έτσι δεν είναι? Απλά κράτα πατημένο το κουμπί του κλίστρου και μην ανησυχείς για τίποτα άλλο. Είναι η στατιστική προσέγγιση. Όσο περισσότερα κλικ, τόσο περισσότερες πιθανότητες να πετύχεις μια καλή λήψη. Και μην ξεχάσεις να γεμίσεις το Instagram σου με 50 φωτογραφίες της ίδιας γωνίας. Το κοινό σου θα ενθουσιαστεί σίγουρα. Η αλήθεια είναι ότι δεν πρέπει να επικεντρώνεσαι στην ποσότητα. Πάρε το χρόνο σου για κάθε λήψη. Σκέψου τη σύνθεση και το φως. Λιγότερες αλλά πιο καλοδουλεμένες φωτογραφίες θα έχουν μεγαλύτερο αντίκτυπο. Ακόμη μια συμβουλή είναι ότι δεν χρειάζεται να επεξεργαστείς τα αρχεία RAW. Γιατί να ασχοληθείς με αυτά τα βαρετά άχρωμα αρχεία RAW, βέβαια, τράβα κατευθείαν σε JPEG. Το τέλειο για να ανεβάζεις απευθείας στο διαδίκτυο. Άλλωστε, γιατί να έχεις περισσότερο έλεγχο πάνω στη φωτεινότητα, τα χρώματα και τις λεπτομέρειες, όταν μπορείς να αφήσεις την κάμερα να κάνει όλη τη δουλειά για σένα? Η αλήθεια λοιπόν είναι ότι τα RAW αρχεία σου δίνουν μεγαλύτερη ευελιξία και ποιότητα στην επεξεργασία. Είναι σαν να έχεις το αρνητικό της φωτογραφίας σου. Επεξεργάσου τα για να αναδείξεις το καλύτερο αποτέλεσμα. Άλλη μια συμβουλή που ακούω είναι ότι η καλύτερη φωτογραφία είναι πάντα η τέλεια συμμετρική. Είναι απλό λοιπόν, αν δεν έχεις έναν κανόνα συμμετρίας, τότε η φωτογραφία σου δεν είναι αρκετά καλή. Όλα πρέπει να είναι απόλυτα ευθυγραμμισμένα, γιατί ο κόσμος αγαπάει τη συμμετρία. Ή μήπως βαριέται την μονότονη ισορροπία που κάνει τη φωτογραφία να φαίνεται επίπεδη και προβλέψιμη? Πάντως σίγουρα μην παίξεις και μην δοκιμάσεις την ασυμμετρία, γιατί μπορεί και να ενθουσιαστεί κάποιος με αυτό. Η αλήθεια είναι ότι η συμμετρία είναι ισχυρή, αλλά όχι πάντα απαραίτητη. Εξερεύνησε τη σύνδεση με ασυμμετρίες, τον κανόνα των τρίτων και άλλες δημιουργικές προσεγγίσεις. Η τέχνη βρίσκεται στην πρωτοτυπία και στην ισορροπία. Λοιπόν, φίλοι μου φωτογράφοι, τώρα ξέρετε όλα τα μυστικά για να γίνετε η απόλυτη μάσταρ της φωτογραφίας. Ή μπορεί και να καταλήξετε σε μια συλλογή από αποτυχημένες προσπάθειες και χαμένες ευκαιρίες. Θυμηθείτε, το να ακολουθείτε τυφλά τις συμβουλές που ακούτε παντού είναι η συντομότερη διαδρομή για να δείχνετε πολύ άσχολοι χωρίς αποτέλεσμα. Στο τέλος της ημέρας δεν έχει σημασία αν έχετε το πιο ακριβό εξοπλισμό, αν βάζετε τα πιο trendy φίλτρα ή αν τραβάτε εκατοντάδες φωτογραφίες. Σημασία έχει το να βλέπετε τον κόσμο με τα δικά σας μάτια και να βάζετε ψυχή στη δουλειά σας. Και κάπως έτσι θα τελειώσει και αυτό το βίντεο. Όσοι δεν έχετε κάνει εγγραφούλα στο κανάλι, πηγαίνετε κάτω να κάνετε. Αφήστε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο, ένα dislike αν δεν σας άρεσε, και στα σχόλια γράψτε μου την άποψή σας. Τώρα εμείς θα τα πούμε πολύ σύντομα σε επόμενο βίντεο. Γεια σας!